Γεια σας! Καλώς ορίσατε σε αυτό το μαγευτικό, το σαγηνευτικό, το γοητευτικό, τον εξωτικό χώρο του Trace and Chase. Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα show του Trace and Chase. Και καλώς ορίσατε επίσης στην Αμερική. Τώρα αυτό φαίνεται λίγο περίεργο, δεν είμαστε στην Αμερική. Αλλά προσέξτε, το ξέρετε, το λέμε όλοι μας ότι όποια πέτρα και αν σηκώσεις σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, θα βρεις από κάτω έναν Έλληνα να σου χαμογελάει και να σου κλείνει το μάτι. Η απάντηση σε αυτό το γρίφο θα δοθεί ως ο Νούπο. Και να πω τη χαζομάρα μου Γιώργο Αϊβάζογλου, χαίρομαι πάρα πολύ που έχω μαζί μου σήμερα τον επόμενο Άνταμ Σίλβερ. Πού είναι? Δεν τον βλέπω εδώ γύρω, τον επόμενο Άνταμ Σίλβερ. Δεν ξέρω αν υπάρχει επόμενος Άνταμ Σίλβερ. Είναι ένας και μοναδικός. Αλλά jokes aside, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, Βασίλη. Χαίρομαι και εγώ πάρα πολύ που είμαι εδώ. Σε ένα χώρο που η αλήθεια είναι υπέροχος και ξέρεις, ακόμα και στην Αμερική και έχω γυρίσει αρκετά, δεν νομίζω ότι έχω δει κάτι αντίστοιχο. Είναι πραγματικά μαγικός. Εν συνόψη που λέγαμε παλιά, πώς θα αυτοσυστηνώσεις τον κόσμο? Σαν κάποιος που αγαπάει πάρα πολύ το μπάσκετ και είναι πάρα πολύ τυχερός που τα έφερε έτσι η ζωή και δουλεύει στον υπέροχο μαγικό κόσμο του NBA. Μόνιμα κατεστημένος στο Λονδίνο. Σωστά. Προερχόμενος από την πόλη στην οποία βρισκόμαστε, στη Θεσσαλονίκη, που είναι η alma mater σου. Έλα να κάνουμε μια γρήγορη βολτίτσα στο παρελθόν. Ευχαριστώ. Γεννιέσαι εδώ 1982. 81. Γενάρη το 81. Γεννιέμαι εδώ τη χρυσή δεκαετία που το μπάσκετ άρχισε να παίρνει τα πάνω του. Με το μεγάλο Άρη, τον Νίκο Γκάλι, τον Γιαννάκη, μετά το μεγάλο ΠΑΟΚ, τη μεγάλη κόντρα και το rivalry μεταξύ των δύο. Οπότε το μπάσκετ εντυπώνεται έτσι νωρίς στο DNA μου και στην καθημερινότητά μου, όπως και της πόλης τότε, ολονών μας, από μικρή ηλικία. Έπαιξες? Έπαιξα πάρα πολύ άσχημα ναι. Οπότε αφού δεν κατάφερα να μπω στο NBA με αυτόν τον τρόπο, είπα θα πρέπει να βρω κάτι άλλο. Έπαιξα σε μια ομάδα της Θεσσαλονίκης που λέγεται Γαλαξίας. Γαλαξίας. Που έπαιζε μέχρι και την τρίτη εθνική, αν θυμάμαι καλά, εκείνα τα χρόνια. Αλλά έπαιζα και πολύ με φίλους, στα σχολεία και παίζω ακόμα, αν και σε αυτή τη μεγάλη ηλικία πλέον. Αρκετές φορές την εβδομάδα. Είναι κάτι που αγαπάω και προσπαθώ να κάνω όσο πιο συχνά γίνεται. Και πώς γράφονται τα επόμενα επεισόδια στην ιστορία? Στην ιστορία... Επαγγελματικά εννοώ. Επαγγελματικά, σπουδές στην Ελλάδα, δουλειές στον χώρο του marketing, που είναι το δικό μου κομμάτι, το κομμάτι που σπούδασα, αρχικά στην Αθήνα και μετά για πολλά χρόνια πλέον στην Αγγλία. Και τα περισσότερα από τα οποία αυτά τα χρόνια στην Αγγλία είναι στον χώρο των media. Σε εταιρείες όπως η Sky, που είναι μια μεγάλη pay TV στην Αγγλία, σε εταιρείες όπως το Eurosport, το Discovery και τα τελευταία 2 χρόνια, όπως είπα, πάρα πολύ τυχερός να είμαι στο NBA. Πώς προέκυψε το NBA? Προέκυψε γιατί το NBA έχει κάνει μια πολύ μεγάλη στροφή στο κομμάτι που λέμε direct consumer και θέλει να ενισχύσει πάρα πολύ τη σχέση που έχει ως brand αλλά και ως business με τους fans, με τον τελικό καταναλωτή, με τον τελικό χρήστη. Οπότε έψαχνε κόσμο που να έχει αυτό το background. Εγώ είχα αυτό το background. Συν το ότι αγαπούσα πάρα πολύ το μπάσκετ. Οπότε αυτά τα δύο βοήθησαν και προέκυψε και η ευκαιρία και βρέθηκα εκεί. Οφείλω να πω ότι η παρουσία σου σήμερα εδώ στο show του Trace and Chase περιποιεί ιδιαίτερη τιμή και σε μένα προσωπικά και στο χώρο και στην εκπομπή. Προέκυψε και κάτι άλλο, επειδή το είπες προηγουμένως. Εγώ θα ήθελα να μείνω, διότι το έζησα, επειδή είμαι αρκετά μεγαλύτερος από εσένα, το έζησα. Ήταν μια εποχή που το NBA ήταν, τη χρόνο με εγώ τη λέξη, δεν σου ζητώ επουδενή να την υιοθετήσεις, εντός εισαγωγικών τη χρησιμοποιώ. Ήταν ένα γκέτο. Δεν είχε παρτίδες με τον έξω κόσμο. Αυτό το περιβόητο globalization, η παγκοσμιοποίηση που συνέβη σε όλα τα επίπεδα της ζωής μας, κυρίευσε και το NBA. Με αποτέλεσμα το NBA αυτή τη στιγμή αφενός να είναι πολύ δημοφιλές σε ολόκληρο τον κόσμο, να διαχέεται παντού και να έχει γραφεία, όχι παντού, αλλά σε πολλά σημεία του πλανήτη. Ναι, κοίτα, είναι ενδιαφέρον. Αν ανατρέξεις σε συνεντεύξεις του David Stern από τη δεκαετία ακόμα του 70, θα δεις ότι ένας πάρα πολύ μεγάλος στόχος ήταν να κάνει το NBA παγκόσμιο. Και προφανώς πέρασαν πολλά χρόνια και να οριμάσουν αυτές οι συνθήκες. Έπρεπε να βγουν μεγάλοι στάρ. Πάντα υπήρχαν μεγάλοι στάρ, αλλά ίσως ακόμα μεγαλύτεροι, όπως ο Magic, ο Larry Bird και στο κομμάτι εκεί Dream Team αρχές του 90 ο Michael Jordan. Αυτό βοήθησε πάρα πολύ. Και το μπάσκετ άρχισε να γίνεται πιο παγκόσμιο και το NBA. Είναι χαρακτηριστική ατάκα ότι ο Michael Jordan ήταν το δεύτερο πιο
αναγνωρίσιμο πρόσωπο στην ιστορία μετά τον Ιησού Χριστό. Ορίστε. Ναι. Ένας superstar. Ναι. Εγώ είμαι hater πάντως. Του Τζόρνταν. Ναι. Γιατί? Όχι hater, δεν είμαι hater. Αλλά θεωρώ ότι μπαίνεις καθόλου σε αυτό το τρυπάκι. Πώς το αξιολογεί το NBA όλη αυτή την ιστορία που γίνεται για τον GOAT? Κοίτα, υπάρχουν πολλές... Δεν είμαι hater, πλάκα κάνω. Απλώς δεν θεωρώ ότι είναι untouchable. Κοίτα, είναι σίγουρα ένας παίχτης, ένας από τους λίγους παίχτες και αθλητές που ξεπερνούν το άθλημα του. Δεν ξέρω αν υπάρχουν πολλά τέτοια παραδείγματα. Όχι μόνο σε επιδεμπορικό και business, σαν φυσιογνωμία, όπως είπες. Από εκεί και πέρα, στο κομμάτι GOAT, όλοι οι άνθρωποι έχουν προτιμήσεις και έχουν θεωρίες. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η λογική του GOAT της κάθε δεκαετίας ή της κάθε εποχής περίοδου, γιατί το μπάσκετ αλλάζει, δεν είναι το ίδιο. Οπότε σίγουρα ο Τζόρνταν ήταν by definition ο GOAT των 90s. Για πολλούς και ο GOAT όλων των εποχών. Τι ήταν εκείνο που κατά την άποψή σου οδήγησε το NBA στο να αποκτήσει μια εξωστρέφεια που δεν την είχε στο παρελθόν? Δηλαδή, κάποτε κολοσσοί του ευρωπαϊκού μπάσκετ, ο Τσόσιτς, ο Μπέλοφ, ο Κιτσάνοβιτς, επιλέγονταν στην εσχατιά του draft και δεν μπορούσαν να περάσουν ούτε απ' έξω. Αυτή τη στιγμή, επί σταθεράς βάσεως, τα τελευταία χρόνια υπάρχουν πάνω από 120 οι λεγόμενοι international players στο NBA. Ναι, και γύρω στους 60 από την Ευρώπη. Ναι. Και είναι πολύ καλή ερώτηση. Δεν ξέρω αν έχει αλλάξει τόσο η εξωστρέφεια του NBA, όσο έχει αλλάξει το παιχνίδι του μπάσκετ. Νομίζω το παιχνίδι έχει πάει σε ένα διαφορετικό μοντέλο. Αυτό έχει ευνοήσει σίγουρα τους παίκτες που έχουν μάθει τα fundamentals διαφορετικά και βλέπουν τα τελευταία χρόνια πάρα πολλοί από τους πρωταγωνιστές. Όχι απλά υπάρχουν 60 παίκτες, πολλοί από τους πρωταγωνιστές του NBA δεν είναι Αμερικάνοι. Φυσικά υπάρχουν και πάρα πολλοί Αμερικάνοι που είναι, αλλά αν δεις τους back-to-back MVP των τελευταίων 4 χρόνων, είναι 2 φορές ο Γιάννης και 2 φορές ο Νίκολα Γιόκιτς. Οπότε θεωρώ ότι η εξέλιξη του παιχνιδιού περσέ έχει βοηθήσει πάρα πολύ το κομμάτι των social media και το πώς διανέμουμε περιεχόμενο σε αυτές τις πλατφόρμες και έτσι φτάνει πολύ περισσότερο κόσμο πολύ πιο γρήγορα και άμεσα. Εγώ μεγαλώνοντας στη δεκαετία του 80 και 90 περίμενα μισή ώρα το μεσημέρι της Κυριακής, μία φορά κάποιες εβδομάδες κάποιον αγώνα live, το τρίποντο. Αυτές ήταν οι βασικές. Εμείς πιο παλιά περιμέναμε τις περιβόητες κασέτες της Ποντέλ. Ορίστε, ναι. Ή ακούγαμε, συντονιζόμαστε τα βράδια με την αμερικάνικη βάση στα Σούρμενα που μετέδιδε τους τελικούς του NBA. Ή αργότερα, ζητώ συγγνώμη τώρα γιατί μπορεί να θίξω μια από τις δύο εταιρείες, ή τα Goodies ή τα Wendy's στο Σύνταγμα, που τον Ιούνιο έπαιζαν τους τελικούς live. Ναι, και πηγαίναμε εκεί να τους βλέπουμε. Όχι, και αυτός ήταν ο τρόπος. Μέχρι να τους δείξει η ελληνική τηλεόραση. Σωστά. Μετά με τα χρόνια, προφανώς η Λίγκα, όπως και πολλές άλλες λίγες, προσπάθησαν να έχουν όσο το περισσότερο μεγαλύτερη διανομή, ώστε να το περισσότερη διανομή σε τηλεοπτικές πλατφόρμες και μετά με την εξέλιξη των social media αυτό το περιεχόμενο φτάνει σε πάρα πολλούς δέκτες, πάρα πολύ γρήγορα, πολύ curated, personalized. Και αυτό έχει βοηθήσει πάρα πολύ το παιχνίδι να γίνει πολύ πιο παγκόσμιο και πολύ πιο σχετικό, relevant αυτό. Εσύ μένεις μόνιμα στο Λονδίνο πια. Σωστά. Στην ευρωπαϊκή βάση του NBA, τι είναι εκείνο που για το NBA μοιάζει αδιαπραγμάτευτο σε ό,τι αφορά την προβολή του και σε ό,τι αφορά την εισρωή του σε όλη την κοινωνική διαστρωμάτωση, σε ολόκληρο τον κόσμο? Το brand του NBA είναι, θεωρώ, το βασικό περιουσιακό του στοιχείο. Οπότε πώς αυτό το brand συμμετέχει σε ενέργειες ή σε πλατφόρμες άλλων εταιριών ή άλλων brands, έρχεται με έναν πάρα πολύ συγκεκριμένο τρόπο αυτό. Οπότε αν με ρωτάς αδιαπραγμάτευτο, δεν γίνονται συμβιβασμοί στο πώς το brand αυτό θα μεταφερθεί στον φαν. Από εκεί και πέρα, η Ευρώπη και η Μέση Ανατολή, που είναι οι αγορές που βλέπω εγώ, είναι μια περιοχή πάρα πολύ μεγάλη και με πάρα πολλές διαφορές. Είναι περίπου 70 χώρες. Πολύ λίγες μιλάνε ακριβώς την ίδια γλώσσα. Οι κουλτούρες είναι πολύ διαφορετικές. Η αγάπη για το μπάσκετ είναι πολύ διαφορετική. Οπότε από εκεί και πέρα η στρατηγική, αν θέλεις, εξελίσσεται και προσαρμόζεται στις ιδιαιτερότητες της κάθε αγοράς. Τι εισέπραξε το NBA από αυτό, από την 75η επέτειο, για την οποία έγινε ντόρος, πολύς. Πολύς ντόρος και... Γιατί δεν είναι 50 χρόνια, όπως ήταν στο Cleveland το 97. Δεν είναι καν στρογγυλός αριθμός. Ναι. Είναι 75. Είναι το Diamond Anniversary. Ναι. Κοίτα, εισέπραξε πάρα πολύ αγάπη από τους fans. Υπήρξε πάρα πολύ πληροφορία. Εισέπραξε πάρα πολύ αγάπη και ενδιαφέρον και από τους ίδιους τους παίκτες. Ήταν
Για αυτούς που ήμασταν στο Cleveland, ήταν μια πραγματική γιορτή, ήταν ένα μαγικό βράδυ. Η παρουσίαση του 1975 ήταν μαγική και για τους παίκτες τους ίδιους. Πόσες φορές βλέπεις το Michael Jordan να βγαίνει από τη φυσούνα μαζί με το Magic, μαζί με όλες αυτές τις μεγάλες προσωπικότητες. Και ένας άλλος λόγος για τον οποίο οι fans αγαπάνε το brand και αγαπάνε το παιχνίδι. Γιατί γίνονται πράγματα που ξεπερνούν το καθαρά αγωνιστικό μέσα στις 4 γραμμές και αυτό ήταν για μένα από τα πιο όμορφα πράγματα που έζησα τα 2 χρόνια που ήμουν στο NBA. Το NBA είναι υποχρεωμένο ή οφείλει ή το ίδιο μπορεί κιόλας να επιβάλλει μία πολιτική. Όταν λες πολιτική. Εννοώ στον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να διαχειριστεί πράγματα, όπως το να βγει ξαφνικά ο Μόρεϊ και να μιλήσει για το Hong Kong και να κάνει ζημιά στον οργανισμό του NBA. Ή άλλα προβλήματα όταν είναι τόσο multi-culti ο οργανισμός και περιλαμβάνει παίκτες από τόσες πολλές χώρες, από διαφορετικές κουλτούρες. Πώς όλους αυτούς μπορεί να τους αφομοιώσει και να τους βάλει στην ίδια γραμμή, στην ίδια σελίδα. Δεν τους βάζει στην ίδια γραμμή και δεν τους βάζει στην ίδια σελίδα. Ο κάθε άνθρωπος είναι υπεύθυνος του λόγου του, της λογικής του, των επιχειρημάτων του. Το NBA είναι μια λίγα μπάσκετ. Σημαίνει πάρα πολλά για τον κόσμο, αλλά είναι μια λίγα μπάσκετ. Και αντιπροσωπεύει βασικές αξίες και αρχές, μία μεγάλη εκ των οποίων είναι η ελευθερία λόγου. Οπότε, προφανώς, αν το πάμε σε κομμάτι νεαρών παιχτών που έρχονται μέσα στη λίγα, προφανώς και εκπαιδεύονται για το πώς θα μιλάνε στα media, αλλά αυτό είναι κάτι πιο τεχνικό παρά πρέπει όλοι να είναι πίσω από μια συγκεκριμένη γραμμή. Ο κάθε άνθρωπος είναι. Δεν είναι θέμα πολιτικής. Είναι περισσότερο θέμα κουλτούρας και θέμα κοινωνικής ευαισθησίας και ενσυναίσθησης, μια λέξη που είναι πολύ της μόδας τα τελευταία χρόνια, αρκεί να έχει νόημα και να έχει και περιεχόμενο, όχι μόνο περιτύλιγμα. Έχει αποτέλεσμα, χρησιμοποιήσω ενεστώτα χρόνο, όλη αυτή η καμπάνια για την καταπολέμηση του ρατσισμού και επίσης που αποτελεί μια πολύ σχετική καμπάνια η υπόθεση του Black Lives Matter. Ναι, μεγάλο σε διαφορετικά επίπεδα. Προφανώς πάρα πολύ για τους fans, για τον κόσμο. Ήταν μια περίοδος το καλοκαίρι εκείνο που στιγμάτισε την Αμερική καταρχάς, αλλά θεωρώ ότι και σε παγκόσμιο επίπεδο υπήρξε η συζήτηση. Η δολοφονία του Φλόιντ και τα παρεπόμενα περιστατικά. Ακολούθησαν. Θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικό για τους ίδιους τους παίχτες μας, οι οποίοι ήταν όλοι πάρα πολύ vocal, αυτό που λέμε, ήθελαν να μιλήσουν και ήθελαν και ο οργανισμός να μιλήσει. Και νομίζω είναι κάτι το οποίο το χειριστήκαμε πραγματικά σαν μια οικογένεια. Τι μπορεί να είναι ο επόμενος στόχος, ποιος μπορεί να είναι ο επόμενος στόχος του NBA? Εγώ όταν ήμουν μικρός, τα πρώτα μου ταξίδια στην Αμερική, εγώ γεννήθηκα το 1963, από το πήγα στην Αμερική όντας αεροπόρος και την κοπάνισα και πήγα στο Detroit και είδα 2 τελικούς Pistons, Bad Boys δηλαδή, με τους Knicks. Από τότε που νεαροί δημοσιογράφοι ξένοι ρωτούσαμε πάντοτε τον αείδημο David Stern εάν θα γινόταν expansion. Εάν κάποια στιγμή μια ευρωπαϊκή ομάδα ερχόταν να στεγαστεί στην Ευρώπη. Ναι. Μια ομάδα του NBA. Είναι ένα θέμα που και εγώ θυμάμαι από τα χρόνια τα φύλαθλα, ότι ήταν ένα θέμα που συζητιόταν πολύ. Κοίτα, expansion με τη λογική του να μπει μια ευρωπαϊκή ομάδα αύριο στο NBA και να έχουμε 31. Και ξέρεις το επιχείρημα ότι το να πας από τη Νέα Υόρκη στο Λος Άντζελες είναι 6 ώρες και 6 ώρες είναι με το Concord, από το να πας στη Νέα Υόρκη στο Παρίσι ή στο Λονδίνο. Το Concord που δεν πετάει πια όμως. Ναι, οπότε θεωρώ ότι σε επίπεδο τελείως logistical, αν δεν υπάρχουν σημαντικές εξελίξεις στο κομμάτι του Supersonic Travel, έχει βασικά πραγματικά θέματα αυτό το κομμάτι. Σε επίπεδο συνεργασιών ή σε επίπεδο άλλων προσπαθειών, σαν αυτή που κάνουμε με τη FIBA στην Αφρική και με την BAL που ξεκίνησε πέρυσι και τρέχει τώρα, ολοκληρώνει το δεύτερο χρόνο της, προφανώς. Αυτό είναι μια λογική expansion, η οποία είναι λίγο διαφορετική, αλλά έχει νόημα και φυσικά δίνει και πάρα πολλά πίσω στον κόσμο και στις χώρες και στους φιλάθλους στις περιοχές που γίνεται. Και μετά έχουμε άλλα προγράμματα σε επίπεδο grassroots για μικρότερες ηλικίες, τα οποία προφανώς και αναπτύσσουμε σε συνδυασμό με το να φέρνουμε παιχνίδια του NBA σε διάφορα μέρη του κόσμου εκτός Αμερικής. Πρόσφατα ανακοινώσαμε ότι για πρώτη φορά θα πάμε παιχνίδια στο Αμπουντάμπι τον Οκτώβριο, οι Bucks με τους Hawks. Οι Bucks με τους Hawks, 6 και 8 Οκτώβρη. Οπότε και αυτό είναι μεγάλο κομμάτι των expansion plans, αν θέλεις. Με αυτή τη λογική όμως. Για να μην χαλάσουμε το σκηνικό που έχει στηθεί εδώ, θα σου ζητούσα
πιάσει την μπάλα τη Wilson που κιόλας είναι η καινούργια μπάλα του NBA και να μου την πετάξει. Όχι, θα χαλάσουμε το σκηνικό. Δεν θα με αφήσουν να τη χτυπήσω κιόλας. Μου έκανες μια τάκα. Μου πέταξες μια τάκα και μου κάνεις πάσα. Ξέρεις, το επόμενο ερώτημα είναι. Έβλεπες Σπύρο Παπαδόπουλο και Αθερίδη και Δήμητρα Παπαδοπούλου που κάποια στιγμή είναι η περιβόητη ατάκα της Δήμητρας Παπαδοπούλου. Εγώ πότε θα γίνω μάνα. Σωστά. Λοιπόν, εμείς πότε θα δούμε NBA στην Ελλάδα? Κοίτα, θεωρώ. Είδαμε για τελευταία φορά το Dream Game το 2010 στο πλαίσιο της προετοιμασίας. Σωστά. Που ήταν η USAB όμως, δεν ήταν αγώνας του NBA. Υπάρχει τέτοια προοπτική? Υπάρχει διάθεση. Υπάρχει διάθεση και φυσικά είμαστε πάρα πολύ τυχεροί να έχουμε έναν superstar που έρχεται από τη χώρα μας και κρατάει μία από τις φανέλες του. Οπότε υπάρχει διάθεση και υπάρχουν κάποιες παράμετροι που ωφελούν. Το να γίνει ένας αγώνας NBA σε μια χώρα της Αμερικής είναι μια μεγάλη προσπάθεια. Απαιτείται σημαντικός και χρόνος και κόστος, οπότε πρέπει να υπάρχουν και κάποιες άλλες συνθήκες που να είναι όριμες και με αυτές τις συνθήκες και με αυτά τα κριτήρια επιλέγεται η αγορά. Πρέπει να υπάρχει ένα γήπεδο το οποίο να μπορεί να φιλοξενήσει αγώνα του NBA. Οπότε είναι αυτά τα χαρακτηριστικά που θα θέλαμε να δούμε πιθανώς στην Ελλάδα. Γιατί η διάθεση από το φιλάθλο κοινό, από ομάδες, από παίχτες, superstar και local heroes φυσικά και υπάρχουν. Αλλά σίγουρα ξέρουμε ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα που αγαπάει πάρα πολύ τον μπάσκετ, αγαπάει πολύ το NBA. Θα θέλαμε πάρα πολύ να το κάνουμε σύντομα. Δεν σου ζητώ να δεσμευτείς, άλλωστε δεν είναι ο ρόλος σου τέτοιος και δεν είναι και το τομέας της ευθύνης σου, αλλά έχει αλλάξει. Παλιά έλεγε ο Στέρν, εγώ το θυμάμαι σαν να τον βλέπω τώρα μπροστά μου. Φοβόταν τα κέρματα, φοβόταν τα κρούσματα βίας που υπήρχαν σε πολύ έντονο βαθμό τότε στο ελληνικό μπάσκετ. Θεωρώ ότι γενικά η αντίληψη έχει αλλάξει, όπως έχει αλλάξει και η συμπεριφορά σε κάποιο βαθμό. Οπότε υπάρχει μια ορίμανση εκεί. Υπάρχουν και κάποιες άλλες παράμετροι τις οποίες εξετάζουμε, που είναι αυτές που ανέφερα. Τι ενδιαφέρει περισσότερο το NBA? Εσύ το ζεις επί καθημερινής βάσης, ταξιδεύεις, πηγαίνεις στην Αμερική, γυρίζεις στην Ευρώπη, στη Μέση Ανατολή, αφουγκράζεσαι πράγματα. Τι είναι εκείνο που για το NBA, σε ρώτησα προηγουμένως, τι είναι αδιαπραγμάτευτο, τι είναι εκείνο που πιθανότατα αποτελεί τον επόμενο μεγάλο στόχο? Ας μην είναι το expansion, ας μην είναι να πάει η ομάδα στο Las Vegas, ας μην είναι, γιατί αυτό φαίνεται ότι είναι αποθυμένο, να ξαναπάει η ομάδα στο Seattle, ας μην είναι οι 30 ομάδες να γίνουν 32. Σε επίπεδο ηθικής, αν μπορώ να το διατυπώσω κατά αυτόν τον τρόπο. Τι ενδιαφέρει το NBA? Η δική μας αποστολή συνοψίζεται στο πολύ απλό ότι θέλουμε να εμπνέουμε και να συνδέουμε τον κόσμο μέσα από τη δύναμη του μπάσκετ. Που μπορείς να το μεταφράσεις σε πάρα πολλές παραμέτρους και πάρα πολλά objectives και κριτήρια, αλλά κατά βάση εγώ θα έλεγα αρχίζουμε με το να δίνουμε πρόσβαση και να διευκολύνουμε τα παιδιά που θέλουν να παίξουν μπάσκετ και να μάθουν το παιχνίδι του μπάσκετ να μπορούν να το κάνουν. Και γι' αυτό ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των προγραμμάτων μας αφορά αυτές τις ηλικίες. Ξεκινώντας από εκεί. Δευτερευόντως, θα έλεγα οι fans του NBA, σε όποια έκφανση του fandom και να βρίσκονται, από τους πολύ hardcore μέχρι τους πιο casual, να μπορούν να έχουν πρόσβαση στους αγώνες, στο περιεχόμενο. Και αυτό γίνεται μέσω διανομής με τηλεοπτικές πλατφόρμες, μέσω του app μας και φυσικά με την ευκαιρία του να πάνε σε παιχνίδια όταν γίνονται αυτά στη χώρα ή στην περιοχή τους. Αυτή είναι η βασική στόχη. Όλοι υπέστησαν βλάβη. Το NBA που εστιάζει τη μεγαλύτερη βλάβη την οποία υπέστη από την πανδημία? Κοίτα, σίγουρα... Παρά το γεγονός ότι το NBA έδειξε τρομακτικά ακαριέα ανακλαστικά εκείνο το βράδυ της 11ης Μαρτίου στο Oklahoma City Thunder Utah με το κρούσμα του Γκομπέρ. Το NBA έγινε η πρώτη λίγα που διέκοψε την αγωνιστική δράση. Σωστά. Και το NBA ήταν η πρώτη λίγα η οποία διαβεβαίωσε το πρωτάθλημα να συνεχιστεί. Όπερ και γέννησε στη φούσκα του Ορλάντο. Σωστά. Δεν ήμουν στον οργανισμό όταν διακόπηκε. Εγώ ξεκίνησα τον Ιούνιο του 2020. Αλλά όπως είπες και εσύ, έδειξε πάρα πολύ γρήγορα αντανακλαστικά. Και μετά, όταν αρχίσαμε να καταλαβαίνουμε, γιατί ένα από τα τρομακτικά κομμάτια της πανδημίας ήταν ότι κανείς δεν ήξερε, δεν υπήρχε μαγική βίβλος, δεν ήξερε τι ερχόταν, πόσο καιρό θα κρατούσε και τι έπρεπε να διαχειριστούμε. Όταν άρχισε να διαφαίνεται όχι το τέλος του τούνελ, αλλά τι συμβαίνει, ίσως λίγο καλύτερα, βάλαμε μπροστά το σχέδιο του Bubble, όπου θεωρώ ότι γενικά έκανε πάρα πολύ καλό στο brand του NBA και στο business, αλλά κατά βάση στο brand. Δώσαμε στον κόσμο πολύ καλούς αγώνες και χτίσαμε πραγματικά ένα σχέδιο, αν θέλεις, για το πώς κάτι τέτοιο μπορεί να διαχειριστεί, που ξέρω ότι και άλλες λίγες ανά τον κόσμο κατά βάση χρησιμοποίησαν. Και αυτό που μας κάνει εμάς πάρα πολύ περήφανος είναι ότι ο κόσμος που δούλεψε εκεί, οι αθλητές,
δεν μπήκαν ποτέ σε κίνδυνο. Ήταν τέτοια τα πρωτόκολλα υγείας και ασφαλείας που διασφαλίσαμε ότι δεν κινδύνεψε κανένας. Πόσο huge που λένε και στο χωριό μου είναι ο οργανισμός του NBA? Σε επίπεδο ανθρώπων. Ας πούμε ανθρωπίνου δυναμικού. Πόσοι άνθρωποι δουλεύουν για το NBA? Σε επίπεδο ανθρωπίνου δυναμικού είναι περίπου 2.500-3.000 άνθρωποι στα κεντρικά γραφεία και φυσικά είναι και οι ομάδες, είναι και οι 30 οργανισμοί. Το impact των ανθρώπων αυτών είναι σαν να είναι 3 και 4 φορές μεγαλύτερο. Πραγματικά είναι από τις πιο ταλαντούχες, high IQ, high EQ, high skill set ομάδες στις οποίες έχω βρεθεί στην καριέρα μου. Ο Silver τι ιδιαίτερο προσόν έχει? Είναι visionary. Έχει όραμα. Είναι οραματιστής, ναι. Είναι οραματιστής, έχω απεριόριστο σεβασμό από τις φορές που έχουμε διαδράσει και συζητήσει. Έχει vision, έχει πάρα πολύ ειλικρίνεια, directness, έχει empathy, έχει κερδίσει τους παίχτες, ακούει. Είναι ένας εξαιρετικός ηγέτης. Πόσο διαφορετικό είναι, εσύ γυρίζοντας από εδώ και από εκεί, είναι πολύ διαφορετικό προηγουμένως όταν ανοίξαμε την κουβέντα για από το κανείς international players στους 110-120, έχει να κάνει και με την πρόοδο του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Δηλαδή είναι κάτι που και το NBA το αποδέχεται. 100%. Ναι. Και είναι αυτό που λες, δεν είναι τυχαίο ότι έχουμε φτάσει σε έναν βαθμό ότι κάποια από τα μεγάλα πρόσωπα του NBA να έρχονται από την περιοχή μας. Πριν από μερικούς μήνες ο Silver, όντας πραγματικά πολύ ειλικρινής, είπε ότι δεν είμαι έτοιμος να μιλήσω για την διάδοχη κατάσταση του LeBron. Αν θεωρήσουμε ότι ο LeBron είναι ο τωρινός GOAT, αφού δυστυχώς έφυγε από τη ζωή, κάποιος που θα μπορούσε να φορέσει το μανδύα, ξέρω ότι φανέλα με το νούμερο 24 είναι το νούμερο 8, ο Kobe Bryant θα μπορούσε να φορέσει και το μανδύα του καλύτερου παίκτη της γενιάς του. Θα μπορούσε αυτό το παλικάρι, το δικό μας εδώ από τα Σεπόλια, που φοράει το νούμερο 34 και είναι ό,τι είναι και έχει γίνει ό,τι έχει γίνει, να διεκδικήσει να γίνει το πρόσωπο της επόμενης μέρας. Και ο ίδιος το αρνείται. Από σεμνότητα και ισχυρίζεται και κάτι ότι δεν είμαι Αμερικανός. Δεν είμαι Αμερικανός για να είμαι ο επόμενος Λεμπρόν ή ο επόμενος Τζόρνταν. Κοίτα, αν δούμε το επόμενο Λεμπρόν όπως το ρωτάς, ως προς επειδή νομίζω, συγγνώμη σε διακόπτω, το NBA το ενδιαφέρει να έχει κάποιον ως εικόνα. Και δεν εννοώ μια απρόσωπη εικόνα όπως είναι το λογότυπο στο οποίο εμφανίζεται το Jerry West. Σωστά. Δηλαδή θυμάμαι την πρεμούρα. Είχα κάνει κάποτε μια κουβέντα με τον Στέρν και ομολογώ ότι διέκρινα ότι κυριευόταν από την πρεμούρα και ολόκληρο το οικοσύστημα του NBA να βρουν τον επόμενο Τζόρνταν. Μα ποιος θα ήταν αυτός? Θα ήταν ο Γκραν Χιλ, θα ήταν ο Άλεν Άιβερσον, θα ήταν ο Σακίλ Ονίλ, θα ήταν ο Τρέισι Μαγκρέιντι. Έπαιξαν διάφοροι εκείνη την εποχή. Θα ήταν ο Γκραν Χιλ. Έπαιξαν διάφοροι. Απορριπτόταν ο ένας μετά. Δηλαδή ο Άιβερσον απορριπτόταν γιατί φορούσε βαριά παντελόνια, άκουγε ραπ μουσική και έκανε παρέα με πιστολέρο, ας πούμε. Θέλω να πω ότι το ενδιαφέρει να υπάρχει κάποιος. Σωστά. Και το θυμάμαι και εγώ σαν φίλαθλος στην όλη συζήτηση και από τα media για το ποιος είναι ο επόμενος Τζόρνταν. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει επόμενος Τζόρνταν, προφανώς δεν υπάρχει επόμενος Κόμπι, επόμενος Λεμπρόν. Υπάρχουν heroes, υπάρχουν ενδάλματα. Οι φίλαθλοι αγαπάνε τον μπάσκετ επειδή αγαπάνε αυτά τα ενδάλματα σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Αυτή είναι η πορεία στο fandom. Για πολλούς, για την ερώτηση που έκανες για τον Γιάννη, για πολλούς και όχι μόνο Έλληνες ή Ευρωπαίους, για πολλούς Αμερικάνους, ο Γιάννης είναι ήδη μέσα στη συζήτηση, αν όχι ήδη εκεί. Ευχή μας να συνεχίσει να είναι υγιής, να δίνει το 100% όπως δίνει και να εξακολουθεί να είναι εκεί που βρίσκεται, το οποίο το κέρδισε πάρα πολύ άξια. Όχι market wise που λένε, αλλά επειδή η δουλειά σου είναι, κατά βάση είναι το marketing, εκεί έχεις δραστηριοποιηθεί, εκεί έχεις διαπρέψει και αυτό ήταν και το σκαλοπάτι και το σημείο αναφοράς σου το να κάνεις μια λαμπρή επαγγελματική σταδιοδρομία αυτή τη στιγμή σε ένα από τους κορυφαίους αθλητικούς οργανισμούς του κόσμου. Αλήθεια, ποιος είναι ο κορυφαίος αθλητικός οργανισμός στην Αμερική? Είναι το NFL, το μπάσκετ. Σε επίπεδο οργανισμού θεωρώ ότι και οι δύο οργανισμοί είναι πάρα πολύ αξιόλογοι. Το NFL σε επίπεδο τηλεθέασης, το Super Bowl του NFL, είναι το μεγαλύτερο τηλεοπτικό event της Αμερικής. Τα δικά μας τα νούμερα είναι εξαιρετικά, ειδικά τα φετινά play-off, τα οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Είναι τα καλύτερα play-off σε επίπεδο ratings της τελευταίας 15ετίας. Απλά αυτό που έχει καταφέρει το NBA, το οποίο μου φαίνεται δύσκολο να βρω άλλον οργανισμό
που να το έχει κάνει. Πιθανότητα οι Ολυμπιακοί Αγώνες να είναι εκεί, αλλά είναι κάτι διαφορετικό οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Είναι να είναι τόσο global, να είναι τόσο παγκόσμιο και να ξεπερνάει το άθλημά του. Είναι αυτό που λέγαμε για τον Michael Jordan πριν, θα το έλεγα και για το NBA. Είναι ένα brand το οποίο μπαίνει στο κομμάτι της μουσικής, του lifestyle, της μόδας, του κινηματογράφου. Δεν μπορώ να σκεφτώ ένα άλλο παράδειγμα, άλλο οργανισμό που να το κάνει αυτό, να είναι consumer brand αυτό που λέμε, με τέτοια επιτυχία. Και αυτή είναι και η μοναδικότητα του οργανισμού. Ως άνθρωπος του marketing, ως άνθρωπος που δουλεύει για το NBA, και ως Έλληνας, και ως μπασκετάνθρωπος, τι εκτιμάς περισσότερο στο Γιάννη? Τι σου αρέσει στο Γιάννη? Μου αρέσουν τόσα πολλά πράγματα στο Γιάννη. Μου αρέσει πάρα πολύ το πόσο fighter είναι. Το ότι είχε μια δύσκολη ζωή στην Ελλάδα μέχρι το κομμάτι που πήγε στην Αμερική και αυτό το μπίσμωσε και έγινε καύσιμο και έγινε δύναμη για να συνεχίσει να προχωράει. Μου αρέσει που έχει καταφέρει αυτά που έχει καταφέρει και φαίνεται, δεν το ξέρω προσωπικά, αλλά φαίνεται μέσα από όλες τις εκφάνσεις και τον τρόπο που μιλάει ότι έχει παραμείνει ο Γιάννης που αυτοί που το ξέρανε ακόμα και τώρα θα τον αναγνωρίσουν. Και αφού δεν άλλαξε στα πρώτα 9 χρόνια, γιατί να αλλάξει τα επόμενα 10. Και αυτό που μου αρέσει ακόμη περισσότερο είναι ότι ακόμα και τώρα είναι πάρα πολύ πεινασμένος. Και θέλει να συνεχίσει να κερδίζει. Αυτό είναι κάτι μαγικό. Εγώ θα μείνω σε αυτό του fighter, επειδή ήταν fighter στη ζωή του. Ήταν fighter γέννημα θέμα από την οικογένειά του, γιατί έπρεπε να τον επιούσιο. Μου έκανε εντύπωση προϊούσεις της σειράς με τους Celtics, τους ημιτελικούς, που μάτωσε και συνέχισε να παίζει. Χτες βράδυ, ναι. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό της νοοτροπίας του που τα λέει όλα. Ναι. Το θέμα της... να ξαναγυρίσουμε λίγο στο εμπορικό κομμάτι του NBA, γιατί είναι ένας τεράστιος οργανισμός. Είχε ανακοινωθεί πριν από λίγο καιρό ότι η NBA σε συνεργασία με Fanatics το καλοκαίρι ανοίγουν το πρώτο κατάστημα. NBA Store θα είναι? NBA Store. Στο Παρίσι. Στη Γαλλία, ναι, στο Παρίσι. Στο 4ο διαμέρισμα. Αυτό είναι... τι προοπτική ανοίγει, δηλαδή, στο να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο η επίδραση την οποία ασκεί μια λίγα? Μεγάλη. Κοίτα, το κομμάτι, αν το πάμε στο κομμάτι το εμπορικό, το κομμάτι του retail, το κομμάτι του commerce, σε πολύ μεγάλο βαθμό σήμερα γίνεται ηλεκτρονικά, γίνεται digital. Αυτό που δεν αντικαθίσταται ηλεκτρονικά είναι η εμπειρία, το πόσο βαθιά μπορείς να πάρεις την εμπειρία που μπορεί να έχει ο πελάτης με τη μάρκα. Αυτό χρειάζεται επαφή πρώτου βαθμού. Και αυτό γίνεται φυσικά με τα events που κάνουμε, γίνεται με πολλές διαφορετικές οργανώσεις, αλλά γίνεται και με μόνιμα καταστήματα. Στην Ευρώπη έχουμε ένα στο Μιλάνο και ένα στο Λονδίνο. Τώρα ανοίγουμε στο Παρίσι το καλοκαίρι, όπως είπες. Θέλουμε μέσα στα επόμενα 3-4 χρόνια να τα τριπλασιάσουμε στην περιοχή της Ευρώπης και της Μέσης Ανατολής. Οπότε υπάρχουν κάποια σχέδια για τη Μέση Ανατολή. Εύχομαι πολύ σύντομα να μπορούμε να μιλάμε για κάτι αντίστοιχο και για την Ελλάδα και πιθανώς γιατί και περισσότερα από ένα. Και να υπάρχει ένα σημείο αναφοράς, μόνιμο, καθημερινό, που να ενισχύει αυτή τη διάδραση και την επαφή του brand με τους fans. Τι από όλα αυτά που κάνεις σου αρέσει τόσο πολύ, ώστε όσο άστοχο και πρόωρο κι αν είναι, θα σε έκανε να πεις ότι δεν θα φύγω ποτέ από το NBA, δεν θα αφήσω ποτέ αυτή τη δουλειά? Να είμαι στο γήπεδο με τα παιδιά, τα μικρά παιδιά, τα οποία παίζουν στο Junior NBA, έρχονται μέσα φορώντας φανέλες από τις ομάδες του NBA και βλέπεις πόσο πολύ σημαίνει αυτό το πράγμα για αυτά τα παιδιά. Αυτό είναι κάτι... Δεν το έζησα ως παιδί, οπότε μπορεί να είναι και ένα μικρό αποθυμένο αν θέλεις, αλλά είναι στιγμές μαγικές. Είναι πολλά, αλλά αν έπρεπε να διαλέξω... Όχι, εμένα μου δεν έχει διοικηθεί. Το διάλογο είναι και ambassador του NBA, και οι δυο είναι ambassador, και ο Ευθύμης Ρεζιάς και η Αναστασία Κωστάκη, που τις προάλλες είχε πάει και στη Ρώμη κιόλας με μια ελληνική αποστολή. Και επίσης τεκμηριώνεται και από το γεγονός, έχω ένα γιο, ο οποίος είναι 15 χρονών, παίζει μπάσκετ, δηλαδή και τα παιδιά της ηλικίας του, το βλέπω και τις παρέες του, ξέρουν, μαθαίνουν, ενδιαφέρονται να πληροφορηθούν και συζητάνε πολύ περισσότερο για το NBA, ξέρουν όλες τις ομάδες, τα ρόστερ, παρά για πράγματα τα οποία συμβαίνουν στη γειτονιά μας. Και αυτό συμβαίνει σε πάρα πολλές άλλες χώρες του κόσμου. Και θεωρώ ότι σε ένα βαθμό είναι το πόσο παγκόσμιο έχει γίνει το άθλημα, γιατί είναι εύκολο να έχεις πρόσβαση στο περιεχόμενο του αθλήματος. Αλλά από την άλλη, και το είπαμε ήδη αρκετές φορές, είναι τόσο πολύ πιο international οι local heroes, που το ότι ο Γιάννης
έχει φτάσει εκεί που έχει φτάσει σημαίνει πάρα πολλά για τους Έλληνες. Το ότι ο Λούκα έχει φτάσει εκεί που έχει φτάσει σημαίνει πάρα πολλά και για τους Σλοβαίνους και για τους Ισπανούς. Και υπάρχουν και πολλά άλλα παραδείγματα. Οπότε παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο. Αν δεν είναι κρατικό μυστικό και δεν είμαι αδιάκριτος, η πρωτοβουλία του να αναδείξετε την αθλητική και πολιτιστική κουλτούρα μέσω των ντοκιμαντέρ που έχουν σημεία αναφορές σε συγκεκριμένες πόλεις στην Ευρώπη, αποκάλυψε καινούριους κόσμους ή απλώς φώτισε γνωστούς κόσμους? Είναι μια προσπάθεια η οποία κατά βάση έχει δύο άξονες. Έχει έναν άξονα ο οποίος είναι ότι υπάρχουν μαγικές ιστορίες μπάσκετ παντού. Όχι μόνο στην Αμερική, σε πολλά μέρη στον κόσμο. Και είμαστε σε μια πόλη σαν τη Θεσσαλονίκη, η οποία είναι μια καθαρά αυθεντική μπασκετική πόλη. Είναι και το Λύκνο και στην Μητρόπολη. Εδώ γεννήθηκε το ελληνικό μπάσκετ. Ακριβώς. Οπότε ένας άξονας είναι αυτός. Ο δεύτερος άξονας είναι ότι για πολλούς φιλάθλους η σχέση και η αγάπη που χτίζεται με το brand δεν περνάει κατευθείαν από το στομάχι, αν θέλει. Δεν περνάει κατευθείαν από τους ζωντανούς αγώνες. Περνάει από άλλου είδους περιεχόμενο. Είδαμε, για παράδειγμα, λίγα χρόνια πριν, 2 χρόνια πριν σχεδόν, το τελευταίο χώρο, το Last Dance, που ήταν ένα ντοκιμαντέρ, μια φοβερή παραγωγή για όλη την ιστορία των Bulls. Δεν ήταν ζωντανός αγώνας. Αυτή η παραγωγή έφερε στο NBA πολλούς fans, για τους οποίους μάλλον ο ζωντανός αγώνας απευθείας μπορεί να ήταν κάτι που θα τους έλκυε λιγότερο. Αλλά σιγά σιγά και μέσω περιεχομένου σαν και αυτού, δυνάμωσε η σχέση τους με το άθλημα και με τον brand. Οπότε ο δεύτερος άξονας είναι αυτός. Είναι τι είδους, αν θέλεις, triggers, τι είδους σκανδάλι πρέπει να πατήσεις για να καταλάβουν τι συμβαίνει στον κόσμο αυτό και πολλά άλλα τμήματα του φιλάθλου κοινού. Πες μου μια ωραία ιστορία που σου έχει συμβεί, που την έζησες και την απόλαυσες και σε ευχαρίστησες αυτά τα χρόνια που ασχολείσαι με το NBA. Κάτι που δεν το περίμενες. Μια πάρα πολύ ωραία ιστορία ήταν πρόσφατα, 2 περίπου μήνες πριν, που ήμασταν στο Abu Dhabi με τον Clyde Drexler και με τον Tony Parker για να κάνουμε τα clinics, τα προγράμματα για τα μικρά παιδιά που κάνουμε του Junior NBA στο Abu Dhabi, και μας συγκίνησε όλους, αλλά ειδικά αυτούς τους δύο, το πώς παιδιά από όλες τις πόλεις ή τις περιοχές, αν θέλεις, ευρύτερες περιοχές, οδήγησαν ώρες. Για κάποια παιδιά ήταν και 7 ώρες δρόμος για να έρθουν να περάσουν 1 ώρα με αυτούς τους δύο superstars. Επειδή η εκπομπή έχει προσωποπαγή χαρακτήρα, να ξαναγυρίσουμε επί προσωπικού, επί δικού σου προσωπικού, αν και η κουβέντα έχει και όλες αυτές τις προσλαμβάνουσες. Θυμήσου, μοιράσου μαζί μας έτσι μερικές ωραίες μπασκετικές ιστορίες που έχεις. Ακόμα και από την εποχή που δεν ασχολιώσουν επαγγελματικά με τον μπάσκετ. Πάρα πολλές μπασκετικές ιστορίες. Θυμάμαι τους γονείς μου να με ντύνουν με μια αυτοσχέδια μεγάλη σημαία και να κατεβαίνουμε στον δρόμο όταν η εθνική το Ευρωμπάσκετ το 87. Θυμάμαι να ψάχνω να βρω τηλεόραση το 95 για να δω τον τελικό των εφήβων. Με τον μπάσκετ Ελλάδα-Αυστραλία. Με την Αυστραλία, σε καλοκαιρινές διακοπές, σε περιοχές χωρίς ρεύμα, χωρίς σήμα. Θυμάμαι τις Ευρωλίγκες που πήρε ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός. Θυμάμαι τα Final Four του Άρη. Το πρώτο πρωτάθλημα του Γιάννη, που ήταν κάτι πάρα πολύ συγκινητικό. Πάρα πολλές. Υπάρχει πρόσωπο το οποίο έχεις γνωρίσει στο πλαίσιο αυτής της δραστηριότητας και της ενασχόλησής σου, από το οποίο να μαγεύτηκες? Μαγεύτηκα όλους τους ανθρώπους του μπάσκετ που έχω γνωρίσει, επειδή από πάρα πολύ μικρός ήθελα να είμαι σε αυτόν τον κόσμο. Μαγεύτηκα γιατί είχαν να μου δώσουν πράγματα που εγώ δεν τα έχω ζήσει σε πρώτο βαθμό μέσα στο παρκέ, αν θέλεις. Οπότε όλες αυτές τις διαδράσεις. Αλλά κάτι μαγικό και πρόσφατο που έγινε σήμερα ήταν να είμαστε στον ίδιο χώρο με τον Νίκο Γκάλη και να βλέπω πόσα πολλά εξακολουθεί να σημαίνει αυτός ο άνθρωπος, ακόμα και σε παιδιά 5-6 χρονών που προφανώς και δεν τον έχουν δει ποτέ να παίζει, προφανώς και δεν ζήσανε αυτή τη μετάβαση στα χρυσά χρόνια του μπάσκετ που ζήσαμε εμείς που ήμασταν παιδιά εκείνη την εποχή, αλλά ξέρουν, αντιπροσωπεύουν, καταλαβαίνουν, αναγνωρίζουν το ότι χάρη σε αυτόν τον άνθρωπο μιλάμε τόσο πολύ για το μπάσκετ σήμερα όλοι μας σε αυτή τη χώρα. Μου ξανά έκανες πάσα, έδινες καλές ασίς όταν έπαιζες? Προσπαθούσα, γιατί δεν έκανα τίποτα άλλο. Δεν έκανες τίποτα άλλο. Ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή έτυχε να είμαι παρόν σε αυτό το αντάμωμα, τι σε εγωίτευσε στον Γκάλη? Εντάξει, ο Γκάλης εξορισμού, επειδή δεν εκτίθεται κιόλας πολύ συχνά στην
δημοσιότητα είναι ένας εξορισμού ενδιαφέρον και εγωιτευτικός άνθρωπος. Δηλαδή, ο Γκάλης ακόμη και αν χασμουριέται, έχει ενδιαφέρον. Ναι. Το κοιτάζει να χασμουριέται, πώς το λένε. Ασκεί μια μαγεία, πώς να το πω. Είναι αυτή η μαγική άβρα που έχει, αλλά αυτό που με εγωίτευσε περισσότερο είναι η αμεσότητα και η απλότητά του. Ο τρόπος που μιλούσε, είτε ήταν σε σένα που σε ξέρει και έχετε κάνει συνεντεύξεις, είτε ήταν σε μένα που με γνώρισε σήμερα για πρώτη φορά, είτε ήταν στα παιδιά που πήγαιναν να ζήσουν μια φωτογραφία. Αυτή η αμεσότητα και η απλότητα, αυτή η καθαρότητα, αν θέλεις, της διάδρασης είναι κάτι πάρα πολύ σπάνιο και το βρήκα πάρα πολύ συγκινητικό. Είπες κάτι προηγουμένως και δεν θέλω να το αφήσω να περάσει έτσι. Εγώ δεν ξέρω αν υπάρχει, που λένε υπάρχει πεπρωμένο και γραμμένο και κισμέτ και οτιδήποτε άλλο. Ακόμη και όταν έκανες δουλειές αλότριες, αλότριες με το μπάσκετ, είχες στο μυαλό σου ότι κάποια στιγμή θα ήθελες να ξαναγυρίσεις το μπάσκετ με κάποια άλλη ιδιότητα? Με μια ελπίδα ζούμε, εννοείται. Απόλυτα, ναι. Το κυνήγησες δηλαδή? Το κυνήγησα όχι σε βαθμό να είναι ο στόχος με τον οποίο κοιμόμουν. Ναι, υπήρχε πάντα στο μυαλό μου ότι ο χώρος του αθλητισμού γενικότερα είναι κομμάτι του DNA μου, είναι αυτό που θέλω να κάνω στον ελεύθερο χρόνο μου, με ενδιαφέρει. Πέρασα πολλά χρόνια, όπως είπα, στον χώρο παίζοντας ή παρακολουθώντας και αν έπρεπε να διαλέξω έναν οργανισμό, ένα brand, ένα άθλημα, θα ήταν το μπάσκετ και το NBA, με αυτή τη λογική. Και μετά ήταν μια αλληλουχία καλών συγκυριών. Ποιο άλλο άθλημα σου άρεσε όταν ήσουν μικρός? Ποδόσφαιρο, έβλεπα πολύ. Τένις τα τελευταία χρόνια. Σκάκι, πολύ. Σκάκι, Σκάκι, ναι. Παίζω ακόμα και τώρα. Λίγο καλύτερα από το μπάσκετ, άρα μέτρια και εκεί, αλλά... Πώς εξηγείς, επειδή εμένα μου αρέσει να τελειώνω και όπου να είναι φτάνουμε στο τέλος, ίσως είναι και η τελευταία ερώτηση αυτή. Είναι μια παλιά παπαδιαμάντια λογική να αρχίζει να τελειώνει μια συνέντευξη όπως αρχίζει. Πώς εξηγείς το γεγονός ότι οι Έλληνες που λέγαν παλιά ότι δεν έχουν, επειδή είμαστε τη τελευταία στιγμή στην τούλα του Σαββάτου, δεν έχουμε αυτό που λέτε εσείς οι γραμματιζούμενοι managerial skills, ότι αυτή τη στιγμή σε κομβικές θέσεις του παγκόσμιου αθλητισμού βρίσκονται Έλληνες. Ένας από αυτούς εσύ, έχεις έναν τομέα ευθύνης. Ο Ανδρέας Ζαγκλής, πολύ μεγαλύτερο τομέα ευθύνης. Είναι γενικός γραμματέας της FIBA. Ο Πατρίκο Μνηνός, CEO του BCL. CEO του BCL. Οποιοδήποτε σπορ και αν ψάξουμε θα βρούμε ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται σε επιτελικές θέσεις ή υπήρξαν στο πρόσφατο παρελθόν ή βρίσκονται τώρα. Τι είναι εκείνο που δίνει στον Έλληνα τη δυνατότητα να πετύχει σε τέτοιους τομείς? Κοίτα, δεν το αγοράζω το επιχείρημα των γραμματιζούμενων ότι οι Έλληνες δεν έχουν managerial skills. Δεν νομίζω ότι τα skills πηγαίνουν ανάλογα με την εθνικότητα. Απλά σε διαφορετικές περιστάσεις και σε διαφορετικές συνθήκες και σε διαφορετικό, για να είμαστε και πάρα πολύ ειλικρινείς, αριθμό ευκαιριών που σου έρχονται, γιατί μια χώρα σαν την Ελλάδα είναι πολύ μικρότερη από μια χώρα σαν την Αμερική ή σαν την Αγγλία. Οπότε υπάρχει ένας βαθμός τύχης, παίρνεις περισσότερες ευκαιρίες by default. Αυτό που θα έλεγα ότι έχω δει σε πολλούς άλλους Έλληνες που έχουν ζήσει στο εξωτερικό είναι ότι ο βαθμός προσαρμογής τους είναι μεγαλύτερος σε σχέση ίσως με κάποιες άλλες εθνικότητες. Οπότε βοηθάνε όλα αυτά, όλες αυτές οι συγκυρίες στο να βγουν αυτά τα skills και να βοηθήσουν τους ανθρώπους αυτούς, και ανέφερες μερικά πολύ καλά παραδείγματα, να έχουν φοβερές καριέρες. Πες μου για τον επίλογο κάτι που θα ήθελες να σου συμβεί μέσα στα επόμενα 10 χρόνια, τα επόμενα 20, τα επόμενα 30. Μέσα στα επόμενα 10 χρόνια. Προηγουμένως το NBA δεν ήταν αυτός ο σκοπός, αλλά πάντοτε στο μυαλό σου ήταν να ξαναγυρίσεις στο μπάσκετ και να σταδιοδρομήσεις στο μπάσκετ. Κάτι που θα ήθελες να συμβεί βλέποντας έτσι, χαϊδεύοντας, ας πούμε ότι αυτή ήταν μια γυάλινη σφαίρα και δεν ήταν μια δερματινή μπάλα. Επειδή είναι αργά να πω ότι θα ήθελα να γίνω draft στο NBA, να πω να φέρουμε αγώνα του NBA στην Ελλάδα. Το κρατάω αυτό. Το αγοράζω. Το αγοράζω και θα το αποθηκεύσω εδώ μαζί με τα υπόλοιπα. Έχω μπλέξει ήδη. Λίγο πρωτού αποχαιρετήσουμε τον Γιώργο Αϊβάζογλου, θα τηρήσουμε και την εθιμοτυπία. Έχουμε εδώ ένα μικρό δωράκι, ταπεινό, συμβολικό, από το Trace and Chase, εις ανάμνηση της παρουσίας σήμερα εδώ, που εύχομαι και ελπίζω είναι η πρώτη, να μην είναι και η τελευταία. Απόλυτα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ήρθα μάτια χέρια, ντροπή μου, αλλά επιφυλάσσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιώργο Αϊβάζογλου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Μεγάλη χαρά και ιδιαίτερη τιμή παρουσία σου. Δική μου.
Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αυτό, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, ήταν άλλο ένα show από το Trace and Chase. Το απόλαυσαν προσωπικά, φαντάζομαι και εσείς, με την παρουσία ενός νεαρού Έλληνα που βρίσκεται πια σε ένα πολύ σημαντικό πόστο του παγκόσμιου μπασκετικού γίγνεσθε και δι του NBA. Αυτά για σήμερα. Κρατάμε την τελευταία αποστροφή του λόγου του να δούμε συντόμως ένα μάτς του NBA στην Ελλάδα. Ραντεβού στο επόμενο show του Trace and Chase. Γεια σας. Play games like